Βερίκιο, τα εξηγούσε όλα πάρα πολύ καλά. Αλλά γιατί ξέρω να ακούω. Και δεν ήθελα να ακούσω το Δήμο, γιατί δεν μπορούσα να τον ακούσω και το Δήμο. Αγαπιέστε τώρα. Πολύ, δίνουμε φιλιά στους διαδρόμους. Έλα, μιλάμε λίγο μετά από τόσους μήνες που φιλιά ή το κλασικό αν έρχονται με, με το ζεύγο στο τέτοιο. Ποιο λέει, Παναγία, μου αν, φοβάμαι. Αν μιλιέστε, λέει με την γυναίκα. Πώς λέει, στο διάδρομο λέει που έλα στον άλλο αντάντε. Ναι, όχι, δεν είχα ποτέ κολλητή παρέα με. Δεν είχα παρέα με το Βερίκιο. Χαιρετά όλο τον κόσμο. Δεν σημαίνει ότι είμαι φίλο μου όλο τον κόσμο. Είμαι ευγενικό με του ευγενικού. Μέχρι εκεί. Σπόντα, όχι, γιατί πληγώνεται τόσο πολύ όταν τους βάζεις στην κατηγορία αυτή, πώς θέλεις, Μπορτορόδο, Κοτσιρόλα. Γιατί τόσο πολύ. Δεν ξέρω. Γιατί και αυτοί δεν έχουν προβλήματα οι άνθρωποι και σου λέει γιατί ρε. Ή έχουν και σου λέει απαράτα μας μωρέ, έχω το πρόβλημά μου και Τσιρκολίν. Είχε στεναχωρηθεί λίγο η Ζήνα. Η Κουτσελίνη. Η Ζήνα κακώ στεναχωριέται αν με ρωτάς, επειδή με γνωρίζει χρόνια, γνωριζόμαστε, ξέρει πολύ καλά το χιούμορ μου. Και μου κάνει λίγο εντύπωση, αλλά προφανώς είναι πολύ διαφορετικό να είσαι από πίσω και να περνάς καλά με αυτό που λέει αυτός για τον άλλον. Και όταν είναι πια για σένα και είσαι και μπροστά πια, γιατί είναι μια παρουσιάστρια. Τότε δεν ήταν η γυναίκα, τώρα που είναι. Πάει πολύ καλά. Αναπάντεχα καλά, έτσι. Ναι, γιατί αυτό που κάνει το ξέρει. Αυτό που κάνει. Όχι, το ξέρει σαν είδος. Το ξέρει. Οπότε πήρε το χρόνο, τη δόθηκε ο χρόνο. Και με το παραπάνω. Βασάνισε τόσου και τόσου παρουσιαστέ. Να τα πούμε αυτά. Έχει βασανίσει. Άμα βγούμε όλοι στην εκπομπή, να τα πούμε. Γράφει από κάτω καταγγελίε. Ζήνα, κάνε μία εκπομπή να βγουν όλοι οι πρώην, τα πρώην θύματα. Και θα περάσει μούρλια. Έχει βασανιστεί εσύ. Προσωπικά, όχι, εμένα με αγαπούσε. Έχω καταγγελίε άλλε από τον Γκουαντάναμο. Γιατί έχει έναν τρόπο πολύ συγκεκριμένο η Ζήνα που αν. Αν σε πάει, θα στην πει, αλλά θα σε πάει και θα στην πει. Αν δεν σε πάει και μπράβο να σου πει, λες τώρα με βρίζει, ρε παιδί μου. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς. Εσύ έχεις βασανίσει κόσμο. Γιατί και για σένα, όχι τώρα, με πιο παλιά. Με την τελειομανία σου. Λέγανε πάρα πολλά. Παιδιά, να σας πω και κάτι. Πες τα τώρα, αλήθειες όμως. Να σας πω και κάτι. Ναι. Μπορεί και να έχω βασανίσει κόσμο. Αισθάνομαι περίεργα. Όχι άσχημα, γιατί αυτό που ζητούσα είναι η δουλειά.